Γεια σας, είμαι ο Νίκος Μακρυγιάννης από το Χαλκής Clicker Training και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για ράτες σκύλων και οικογένειες με παιδιά. Όλοι θα έχετε διαβάσει κάποιο άρθρο από αυτά που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, συγκεντρώνοντας τις 10 συνήθως καταλληλότερες ράτσες για οικογένειες με παιδιά. Τα Labradors είναι κατάλληλα για αυτούς και για αυτούς τους λόγους, τα Boxers για αυτούς και για αυτούς, τα Canis για κάποιους άλλους κτλ. Οπότε λοιπόν, αν έχουμε μια οικογένεια με παιδιά, επιλέγουμε ένα σκύλο από αυτές τις 10 ράτσες, το δίνουμε στα παιδιά μας και έχουμε λύσει το πρόβλημά μας για τα επόμενα 15 χρόνια. Σωστά? Λάθος και μέγα λάθος. Επειδή κάποιες φυλές σκύλων σε κάποιες έρευνες βρέθηκαν πιο φιλικές με τα παιδιά, αυτό δεν σημαίνει ότι αν δεν κάνουμε αυτά που πρέπει ή κάνουμε αυτά που δεν πρέπει, θα έχουμε ένα γενετικά προγραμματισμένο σκύλο ήρεμο και φιλικό με τα παιδιά μας. Αντί λοιπόν να ψάχνουμε και να εστιάζουμε στο ποιες φυλές είναι κατάλληλες για οικογένειες με παιδιά, πάμε καλύτερα να δούμε ποιες οικογένειες με παιδιά είναι κατάλληλες για όλες τις φυλές σκύλων. Μια οικογένεια με παιδιά είναι κατάλληλη για όλες τις ράτσες σκύλων όταν δεν πάρει το σκύλο δώρο στα παιδιά της. Όταν έχει κάτσει κάτω, έχει ζυγίσει τα πράγματα, το χρόνο που μπορούν να διαθέσουν οι ενήλικες της οικογένειας, το χρήμα, το χώρο και έχουν αποφασίσει όλοι μαζί ότι είναι έτοιμοι για σκύλο. Είναι κατάλληλη για όλες τις ράτσες όταν δεν θεωρεί ότι το πήρε για τα παιδιά και δεν λέει «Α, εγώ δεν έχω χρόνο, δεν θέλω να ασχοληθώ, δεν μου αρέσει». Η ανατροφή, η εκπαίδευση, η φροντίδα ενός σκύλου είναι καθαρά υπόθεση των ενηλίκων. Αυτοί πρέπει να αναλάβουν ότι έχει σχέση με το σκύλο και τα παιδιά θα πρέπει απλά να συμμετέχουν υπό την επίβλεψη των γονιών τους. Μια οικογένεια με παιδιά είναι κατάλληλη για όλες τις ράτσες όταν η επιλογή γίνει με τα σωστά κριτήρια. Όταν η επιλογή γίνει κυρίως από τα ενήλικα μέλη, έχοντας γνώση για το τι σημαίνει κάθε φυλή και όχι με βάση το παρουσιαστικό της, επειδή το ίδιο έχει ο γείτονας, επειδή το είδε το παιδί στο πάρκο ή σε μια ταινία. Είναι κατάλληλη για όλες τις ράτσες όταν μπορεί να κατανοήσει τι θα πει «προσαρμόζω το παιδί στα ένστικτα του σκύλου» και δεν προσπαθώ να προσαρμόσω το σκύλο στα ένστικτα του παιδιού. Αυτό με πολύ απλά λόγια θα πει πως τα ένστικτα του σκύλου το προστάζουν να προστατεύει το φαγητό του, τα παιχνίδια του, να μην αντέχει τις δυνατές φωνές, να μην του αρέσουν οι σφιχτές αγκαλιές, να μην θέλει να το καβαλάνε, να το τραβολογούν, να το κάνουν τραμπολίνο. Και σε όλα αυτά θα πρέπει να προσαρμοστεί το παιδί και όχι να αναγκάζεται το σκυλί να τα ανεχτεί. Με ακόμα απλούστερα λόγια, η οικογένεια πρέπει να διδάξει πως το σκυλί δεν είναι παιχνίδι, δεν είναι δικό μας, δεν το κάνουμε και δεν του κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μια οικογένεια με παιδιά είναι κατάλληλη για όλες τις ράτσες όταν πριν πάρει σκύλο έχει καταλάβει τι θα ακολουθήσει. Ότι τα σκυλιά δεν είναι λούτρινα και μαδάνε. Οι τρίχες τους πέφτουν μέσα στο σπίτι και θέλουν φροντίδα και καθημερινό χτένισμα. Και κυρίως να καταλάβουν ότι αν δεν μάθουν να ζουν και να ανέχονται τις τρίχες και τα υπόλοιπα κουσούρια του σκύλου, σάλια, γάβισμα, ενέργεια, ανάγκη για βόλτα, η ζωή τους θα είναι δύσκολη. Όταν θέλω και αγαπώ κάτι, το αγαπώ για τα καλά του, αλλά πρέπει να έχω σκεφτεί και τις ιδιαιτερότητες του. Μια οικογένεια με παιδιά είναι κατάλληλη για όλες τις ράτσες όταν έχει από πριν σκεφτεί και εξασφαλίσει πού θα μένει ο σκύλος όταν χρειάζεται να λείπουν για πολλές μέρες από το σπίτι. Στα 15 χρόνια ζωής ενός σκύλου σίγουρα θα χρειαστεί να λείψουν για διακοπές, επαγγελματικό ταξίδι ή ό,τι άλλο μπορεί να μας κάνει να λείψουμε. Και φυσικά η λύση να αφήσουμε το σκυλί μόνο του δεμένο σε αυλή μπαλκόνι με τροφή και νερό δεν είναι λύση και πλέον είναι και παράνομο. Άρα η κατάλληλη οικογένεια θα πρέπει να έχει ή δεύτερο φιλικό ή συγγενικό σπίτι που θα μπορεί να αφήσει το σκυλί κατά την απουσία της ή κάποιο πρόσωπο που θα πηγαίνει καθημερινά στο σπίτι να φροντίζει το σκυλί ή θα πρέπει από πριν να έχει υπολογίσει τα έξοδα για να αφήνει το σκυλί σε ειδικό ξενοδοχείο σκύλων. Η οικογένεια δηλαδή θα πρέπει να καταλάβει ότι το κουταβάκι που πήρε σε πολύ λίγο χρόνο θα είναι ένα ενήλικο σκυλί και στη διάρκεια της ζωής του θα υπάρξουν μεταβολές. Θα κάνει παιδιά αν δεν έχει. Τα παιδιά που τώρα πάνε σχολείο θα μεγαλώσουν και θα φύγουν για σπουδές. Τα ενήλικα μέλη σε 10 χρόνια δεν θα έχουν τις ίδιες δυνάμεις και όρεξη και πολλά άλλα σενάρια που θα πρέπει να έχουν φανταστεί πριν πάρουν την απόφαση να έρθει ο σκύλος στο σπίτι.
Μια οικογένεια με παιδιά είναι κατάλληλη για όλες τις ράτσες όταν μπορεί να καταλάβει ότι η εκπαίδευση του σκύλου είναι κάτι απαραίτητο που πρέπει να ξεκινήσει άμεσα με το που έρθει ο σκύλος στο σπίτι και είναι διατεθειμένη να αφιερώσει χρόνο και χρήμα για να την κάνει. Όταν η οικογένεια καταλάβει πως στο νέο τετράποδο μέλος πρέπει να φερθεί και να ασχοληθεί όπως και στα υπόλοιπα μέλη της όσον αφορά την εκπαίδευσή του. Κάθε ράτσα μπορεί να γίνει κατάλληλη να προσφέρει τις μοναδικές χαρές που χαρίζει ένα σκυλί στο σπίτι. Επίσης, θα πρέπει να ξέρει ότι δεν εκπαιδεύονται τα πάντα και δεν υπάρχουν μαγικά ραβδιά. Αν θέλουν ο σκύλος να μην καταστρέφει, λερώνει, γαυγίζει, θα πρέπει να διαμορφώσουν το σπίτι τους κατάλληλα για το νέο μέλος. Όπως όταν έρχεται ένα μωρό στην οικογένεια, φτιάχνουμε κατάλληλα το σπίτι καλύπτοντας πρίζες, γωνίες και σκάλες. Την ίδια πρόληψη χρειάζεται να κάνουμε και στον ερχομό του σκύλου. Αυτό που τελικά θέλω να πω είναι πως η ράτσα του σκύλου παίζει ρόλο μόνο στις ικανότητές του. Δηλαδή, αν θέλω να αθλούμε μαζί με το σκύλο μου, θα επιλέξω αθλητική ράτσα. Αν θέλω ένα σκύλο για φύλακα, θα πάρω μια μεγαλόσωμη φυλή με ένστικτα φύλακα. Το αν θα ταιριάξει με τα παιδιά μου και την οικογένειά μου όμως δεν εξαρτάται από τη ράτσα, αλλά αποκλειστικά και μόνο από το πόσο συνειδητοποιημένος είμαι. Πόσο διατεθειμένος να κάνω αυτά που πρέπει και κυρίως πόσο χρόνο και πόση αγάπη μπορώ να δώσω στο τετράποδο μέλος της οικογένειάς μου.